γεμιστά που δεν έχουν γεμίσει ακόμα. Τι ωραία χρώματα. Και θα σας δείξω και την γέμιση. Εδώ είναι τα διάφορα λαχανικά μας που θα μπουν στη γέμιση για τα γεμιστά. Και σε λίγο θα βάλω ριζάκι και φρέσκια ντομάτα. Η γέμιση μας βγήκε από την κατσαρόλα και έχουμε βάλει φρέσκο δυόσμο ανακάτεμα. Έχουμε δοκιμάσει εννοείται από αλάτι αν είναι έτοιμη, και η δική μας είναι, και μετά θα γεμίσουμε τα γεμιστούλια και από πάνω λίγη σάλτσα ντομάτας. Έτοιμα τα γεμιστά μας, ρίξαμε και την ντοματούλα, βάζουμε νεράκι περίπου μέχρι τη μέση της πιπεριάς. Και τώρα θα βάλουμε την λαδόκολλα από πάνω για να μην καούνε, την οποία θα βγάλουμε στη μέση του ψησίματος. Λαδόκολλα την οποία έχουμε βρέξει πρώτα και σας δείχνουμε μετά πως είναι έτοιμα. Τα γεμιστά μας είναι έτοιμα.